Βρίσκεται στην κορυφή της επίθεσης. Τζεμπούρ. Ελευθερώθηκε, θα κάνει το σούτ από κοντά ο Μάκος. Δεν μπορεί. Ο Καφές 0-1. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ και πάλι ο τρόπος με τον οποίο η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Ο Μάκος από κοντά δεν μπόρεσε να ανοίξει με τον Αεκλή. Ο Μανολάς ψηλότερα από όλους. Ο Χαβίτος σε νέο γέμισμα στο δεύτερο δοκαριοκό και πριν η μπάλα περάσει στη γραμμή. Πολύ ωραία στον Σκόκο από πολύ μακριά. Απίστευτο! Φοβερό γκολ! Απίστευτο! Χαμηλά ο λαγός στη σέντρα, προσπάθησε ο Μπέρν. Σκόκο 3-0. Η ΑΕΚ που καθαρίζει, έχω την εντύπωση, το μάτς. Θα φτάσει στους 10 βαθμούς. Για να δούμε τον Τζεμπούρ στην αντεπίθεση κοντά του ο Μπέρνς. Ο Αλγερινός ολοκληρώνει μόνος του και γράφει το 4-0.